Με τον κύριο Λουκά Κλέτζερη είμαστε εδώ. Είναι μευτήρας γυναικολόγος και διδάκτορας στο Πανεπιστήμιο του Σέφιλντ, ο κύριος Κλέτζερης. Καλημέρα σας και καλώς ήρθατε. Θα κλείσουμε μαζί αυτή την εβδομάδα, την εκπομπή αυτής της εβδομάδας, για να μιλήσουμε με τον κύριο Κλέτζερη για τα εινομιώματα. Είναι ένα θέμα που θα απασχολεί στη μία από τις δύο Ελληνίδες όταν φτάσουν σε ηλικία κλιμακτηρίου. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό πρακτικά, κύριε Κλέτζερη? Είναι υψηλό το ποσοστό για τη χώρα μας? Δεν είναι υψηλό το ποσοστό. Επιτρέψτε μου να κάνω μια δήλωση να καθησυχάσουμε τις γυναίκες που μας παρακολουθούν. Καταρχήν, οι περισσότερες γυναίκες που έχουν εινομιώματα ούτε καν το γνωρίζουν. Και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι τα εινομιώματα κατά κανόνα δεν δημιουργούν συμπτώματα, δηλαδή δεν κάνουν ενοχλήματα. Και κάτι άλλο που ήθελα να πω είναι ότι τα εινομιώματα είναι καλοήθης όγκοι της μήτρας, οπότε δεν είναι ανάγκη να ανησυχούμε. Όμως σε κακοήθειες. Ναι, μπορεί να γίνει αυτό. Μία στις 200 περιπτώσεις μπορεί το εινομίωμα να γίνει σάρκωμα, δηλαδή κακοήθης όγκος. Και πώς το διασφαλίζουμε ότι δεν θα γίνει? Πρέπει να κάνουμε? Δηλαδή? Είναι πολύ δύσκολο να το διασφαλίσουμε. Το μόνο μέτρο που έχουμε για να παρακολουθήσουμε τα εινομιώματα είναι να γίνονται περιοδικές εξετάσεις κάθε 6 μήνες, θα πρότεινα εγώ, με διακολπικό υπέρηχο, να δούμε αν αλλάζει το μέγεθος ή η υφή του εινομιώματος, και έτσι μπορεί κανείς να υποψιαστεί αν το εινομίωμα πάει προς τη μία ή την άλλη κατεύθυνση. Εκείνο που έχει σημασία, αν με επιτρέψετε, είναι ότι τα εινομιώματα, όπως είπα προηγουμένως, δεν δημιουργούν συμπτώματα, εκτός και αν είναι σε ορισμένες περιοχές της μήτρας. Έχουμε 3 ειδών εινομιώματα, ανάλογα με το που βρίσκονται. Τα χειρότερα απ' όλα είναι τα εσωτερικά, αυτά δηλαδή που είναι μέσα στην κοιλότητα της μήτρας, και αυτά είναι τα εινομιώματα που δημιουργούν προβλήματα με την περίοδο, δηλαδή πολύ αίμα στην περίοδο ή μερικές φορές συχνή περίοδο, και επίσης μπορούν να δημιουργήσουν προβλήματα με την γονιμότητα, δηλαδή να εμποδίσουν το σπέρμα να γονιμοποιήσει το οάριο, ή, όπως συμβαίνει μερικές φορές, η γυναίκα έχει συλλάβει αλλά το έμβριο δεν μπορεί να εμφυτευτεί γιατί έχει το εινομίωμα. Αυτά είναι τα χειρότερα και τα οποία αφαιρούνται ιστεροσκοπικώς, δηλαδή μέσω του κόλπου και του τραχύλου. Κύριε Κλέτζερη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Ευχαριστώ και εγώ. Καλή σας μέρα και ένα μικρό ακόμη διαφημιστικό διάλειμμα.